Καλωσορίζουμε στο Μουσείο της Πόλης αυτή την εξαιρετική έκθεση, η οποία λέγεται «Στα Σύρματα». Είναι η πρώτη φορά που στην πόλη μας παρουσιάζεται τέτοια έκθεση. Εγώ θα ήθελα να συγχαρώ και την ομάδα προφορικής ιστορίας του Βόλου και την κυρία Ρίκη Βαν Μπουσχότεν και τον κύριο Γεράσιμο Τσιπλούλη από τους πολίτες για το Μουσείο της Πόλης και για τη συνεργασία που είχαμε, αλλά και για το πολύ σημαντικό αυτό γεγονός που θυμίζει στους παλαιότερους και μαθαίνει στους νεότερους. Και καλό και δημόσια τα σχολεία της περιοχής μας να επισκεφθούν αυτή την έκθεση για να μάθουν πτυχές της τοπικής ιστορίας που δεν ήξεραν. Ο λόγος στους συνδιοργανωτές. Μιλήστε πρώτα, θα μιλήσετε πρώτα εσείς. Εγώ ναι. Η κυρία Ρίκη. Ρίκη Μπουσχότεν. Βαν Μπουσχότεν. Λοιπόν, μισό λεπτό. Θα σας πούμε εμείς πότε θα ξεκινήσετε. Μισό λεπτό. Ωραία, είμαστε όλοι έτοιμοι. Πάμε, ξεκινήστε. Ωραία, λοιπόν, καλώς ορίσατε. Η έκθεση είναι η πρωτοβουλία της Ομάδας Προφορικής Ιστορίας Βόλου, ΟΠΙΒΟ, και υλοποιείται στη συνεργασία με το Σωματείο Πολίτης για το Μουσείο της Πόλης του Βόλου και της Αντιδημαρχίας του Πολιτισμού και Μουσείων. Και γίνεται με την υποστήριξη και την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού. Να σας πω λίγα λόγια για την ΟΠΙΒΟ. Είμαστε περίπου 20-25 ενεργά μέλη, εθελοντές όλοι, και ο σκοπός μας είναι να καταγράψουμε τη ζωντανή μνήμη του τόπου μας και να τη ξαναδώσουμε πίσω στους κατοίκους μέσα από δημόσιες εκδηλώσεις, όπως έχουμε κάνει για την Κίτρινη Αποθήκη, τους χώρους κράτησης κτλ., για τους Μικρασιάτες και τη σχέση τους με τη θάλασσα, για τις γυναίκες εξόριστες στο Τρίκερι και πάλι για τα στρατόπεδα καταναγκαστικής εργασίας, όπως είναι και το θέμα της έκθεσης σήμερα. Το θέμα λοιπόν είναι η καταναγκαστική εργασία, που ήταν κεντρικό στοιχείο του ναζιστικού καθεστώτος, αμέσως μόλις ξεκίνησε και ανέλαβε την εξουσία ο Χίτλερ, και τα βιώματα των μαγνησιωτών που έζησαν σε αυτά τα στρατόπεδα και εκτοπίστηκαν προς το σκοπό αυτό. Είναι ένα θέμα άγνωστο, το οποίο έμεινε στα αζήτητα της ιστορικής έρευνας, και είμαστε σήμερα πολύ περήφανοι ότι είμαστε σε θέση να ξαναδώσουμε αυτό το κρυφό κομμάτι της ιστορίας της πόλης στους κατοίκους. Να πω λίγα πράγματα για την καταναγκαστική εργασία γενικότερα στο πλαίσιο του ναζισμού. Αναγνωρίστηκε στη δίκη της Νιρεμβέργης ως έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Και ο Φρίτς Ζάπελ, που ήταν ανώτατος στέλεχος των SS και υπεύθυνος για την εκτόπιση ξένων εργατών στη Γερμανία, καταδικάστηκε σε θάνατο και εκτελέστηκε. Αλλά το μεταπολεμικό γερμανικό κράτος δεν συνέχισε την δίωξη και τελικά λίγοι τιμωρήθηκαν. Και ουσιαστικά μόλις το 2000, μετά από μαζικές αγωγές συλλόγων ομήρων ενάντια στις εταιρείες, αναγνωρίστηκε από τη Γερμανία η καταναγκαστική εργασία ως έγκλημα πολέμου και ξεκίνησε ένα πρόγραμμα αποζημιώσεων μόλις το 2000. Πλέον οι περισσότεροι δεν ζούσαν από αυτούς τα εκατομμύρια που βρέθηκαν τότε στη Γερμανία στην καταναγκαστική εργασία. Και να πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι με τις ρηγές στολές που δούλευαν για τους SS ήταν παντού στη Γερμανία. Θα δείτε μέσα στο χάρτη πόσα πολλά ήταν τα στρατόπεδα στο τέλος του πολέμου. Ήταν και πολύ γνωστές εταιρείες όπως η AEG, η Siemens, η Mercedes κτλ. Όλοι μπλεκόμενοι σε αυτό το κύκλωμα της καταναγκαστικής εργασίας. Όμως οι περισσότεροι Γερμανοί σήμερα πολίτες δεν αναγνωρίζουν ότι οι παππούδες και οι γιαγιάδες τους απασχολούσαν αυτούς τους ανθρώπους, τους ξένους εργάτες. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να κρατήσουμε αυτή τη μνήμη ζωντανή.
Λοιπόν, τώρα στη μεταπολεμική Ελλάδα το θέμα της καταναγκαστικής εργασίας καλύφθηκε από σιωπή. Και αυτό έχει να κάνει μεταξύ άλλων όχι μόνο με τα τραύματα των ομήρων που δεν θέλησαν να μιλήσουν για αυτή την οδυνηρή εμπειρία, αλλά και με το γεγονός ότι όταν γύρισαν το καλοκαίρι του 1945, ουσιαστικά η χώρα ήταν στα πρόθυρα του εμφυλίου πολέμου. Και οι άνθρωποι αυτοί στιγματίστηκαν ως αριστεροί. Και γι' αυτό και δεν μίλησαν ούτε και στα παιδιά τους οι περισσότεροι. Και έμενε η ιστορία κρυφή. Εμείς είχαμε σαν οδηγό για την ανακάλυψη αυτής της κρυφής ιστορίας της προφορικής μαρτυρίας αρχικά. Από 6 αφηγητές που βρήκαμε και τους πήραμε συνέντευξη από το 2015 και μετά. Είναι 4 άντρες και 2 γυναίκες. Οι 2 γυναίκες ήταν εργάτριες στο Ματσάγκο και στο Παπαγεωργίου, τα εργοστάσια αυτά, και οι άντρες ήταν 2 από τα χωριά του Πηλίου, ο Μαριοκάπης από τη Σική και ο Αγιώτης από το Μετόχι Αγαλαστής, και οι άλλοι 2, ο Φουκούλης και ο Σαμόρης, ήταν από το Βόλο. Αυτοί μας είπαν λοιπόν αυτές τις ιστορίες και μας άφησαν και το μητρό του Συλλόγου Ομήρων που δημιουργήθηκε το 1961, και από εκεί αρχίσαμε να ξετυλίξουμε το κουβάρι της ιστορίας χρησιμοποιώντας και αρχαιακές πηγές. Λοιπόν, και θα βρείτε στην έκθεση μια κατελοθήκη με τις ιστορίες 235 ομήρων που καταφέραμε να βρούμε και να ταυτοποιήσουμε. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι, ενώ όταν έφτασαν στα στρατόπεδα έγιναν αριθμοί, έπαψαν να είναι άνθρωποι, μέσα από τις καρτέλες αυτές ξαναγίνονται άνθρωποι, γιατί έχουμε την ιστορία της. Είναι πολύ σημαντικό και ελπίζουμε ότι αρκετοί βολιώτες και μαγνησιώτες θα βρουν κάποιον συγγενή τους και να μας βοηθήσουν να συμπληρώσουμε αυτή την έρευνα. Να σας πω λίγο για το πώς είναι δομημένη η έκθεση. Είναι 3 μέρη. Το πρώτο μέρος του εισαγωγικό που είναι στο προθάλαμο. Ουσιαστικά συνδέουμε την ιστορία των μαγνησιωτών με την ευρύτερη ιστορία των ναζιστικών στρατοπέδων. Θα δείτε ένα τεράστιο χάρτη και θα δείτε πόσα πολλά ήταν τα στρατόπεδα. Σύμφωνα με τη νεότερη έρευνα ήταν γύρω στα 40.000 στρατόπεδα σε όλη τη Γερμανία. Αλλά κυρίως προετοιμάζεται ο επισκέπτης και συναισθηματικά, γιατί υπάρχει ένα φοβερό ηχοτοπίο, μια ηχητική έκθεση που έχει κάνει ο Κωστής Τριανάκης ειδικά για την έκθεση, που μέσα από τους ήχους μπαίνει ο επισκέπτης στο κλίμα αυτό το τρομακτικό του κόσμου των στρατοπέδων. Τέλος να πούμε ότι αυτό είναι το πρώτο μέρος. Το δεύτερο μέρος, στην κεντρική αίθουσα, παρακολουθούμε την ζωή των ομήρων την στιγμή της σύλληψης μέχρι την επιστροφή στην πατρίδα, η οποία ήταν πικρή για τους περισσότερους. Και στο τελευταίο μέρος είναι κάπως πιο αναστοχαστικό και μιλάμε για τη μνήμη ή η λύθη που έχει αυτή η ιστορία σήμερα. Και στο επίλογο έχουμε 3 μαρτυρίες αναστοχασμού που απευθύνονται στους νέους, η παρακαταθήκη, και βάζουμε τον επισκέπτη σε ένα προβληματισμό τι σημαίνουν όλα αυτά σήμερα που πάλι ο φασισμός είναι δίπλα μας. Και γι' αυτό δίναμε και ιδιαίτερη βαρύτητα στο θέμα, το εκπαιδευτικό πρόγραμμα που φτιάξαμε για την έκθεση, και έχουμε καλέσει πολλά σχολεία που ήδη έχουν γραφτεί. Θα γίνει και μια ημερίδα στις 8 Νοεμβρίου, ειδικά για εκπαιδευτικούς, και γι' αυτό θα μιλήσει ο συνάδελφος Γεράσιμος Τσιμπλούνης. Και το τηλέφωνο είναι το τηλέφωνο.
Χρειούται την ιδιότητά σας, κύριε Τσιμπλούλης, δίνοντας. Μισό λεπτό. Και όσο μπορείτε λίγο δυνατά. Ναι. Μισό. Τσιμπλούλης Γεράσιμος. Μισό. Τώρα. Ναι. Τσιμπλούλης Γεράσιμος, πρόεδρος του Πολιτιστικού Σωματείου Πολίτες για το Μουσείο της Πόλης του Βόλου. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου και σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ, που χάρη σε εσάς θα αναδειχθεί αυτή η έκθεση στο ευρύτερο κοινό, ώστε να μπορέσουν οι πολιώτες αλλά και οι κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής να την επισκεφθούν. Το δικό μας το σωματείο, το Πολιτιστικό Σωματείο Πολίτες για το Μουσείο της Πόλης του Βόλου, ιδρύθηκε το 2018 και ως στόχο έχει να αναδείξει τις δράσεις και το έργο του Μουσείου της Πόλης, καθώς και του δικτύου μουσείων που ανήκουν στο Δήμο Βόλου. Από την πρώτη στιγμή αγκαλιάσαμε την πρόταση την οποία μας υπέβαλε η Ομάδα Προφορικής Ιστορίας για αυτήν εδώ την έκθεση και ως σωματείο αναγνωρισμένο στο Μητρό Πολιτιστικών Φορέων του Υπουργείου Πολιτισμού καταθέσαμε τη σχετική πρόταση και υπήρξε η ανάλογη χρηματοδότηση. Επίσης εμείς στο Διοικητικό μας Συμβούλιο υπάρχουν αρκετά μέλη που είναι εκπαιδευτικοί, οπότε η ομάδα μας ασχολήθηκε με την εκπόνηση εκπαιδευτικού προγράμματος για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Ενώ για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση υπάρχει μια ομάδα από την ΟΠΙΒΟ, καθηγητές και καθηγήτριες της δευτεροβάθμιας, που ασχολήθηκαν επίσης να ετοιμάσουν εκπαιδευτικό προσωπικό. Απουσιάζει εκπρόσωπος της άλλης ομάδας λόγω των διδακτικών τους καθηκόντων. Οι στόχοι του εκπαιδευτικού προγράμματος, τους οποίους θέσαμε για την πρωτοβάθμια, είναι, νομίζω και για τη δευτεροβάθμια, να γνωρίσουν οι μαθητές και οι μαθήτριες μια άγνωστη πτυχή της τοπικής μα και συνάμα της ευρωπαϊκής ιστορίας. Να αντιληφθούν επίσης πως τα στρατόπεδα καταναγκαστικής εργασίας διαφέρουν κατά πολύ από τα στρατόπεδα εξόντωσης. Οι μαθητές τα τελευταία χρόνια διδάσκονται για το ολοκαύτωμα, οπότε έχουν μία γνώση. Εδώ θα δουν ότι κάποια πράγματα διαφέρουν. Για παράδειγμα, να αναφέρω ότι ο αριθμός που παίρνει ο κάθε κρατούμενος δεν γίνεται τατού πάνω στο χέρι του, αλλά γίνεται μία ταυτότητα είτε μεταλλική είτε πάνινη, την οποία έχει πάνω στη στολή του. Να μπουν επίσης στην θέση των θυμάτων και να νιώσουν πώς είναι όταν χάνεις την ελευθερία ή το όνομά σου. Να καταλάβουν επίσης ότι οι αφηγήσεις των παππούδων και των γιαγιάδων πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν στην ιστορία. Η ιστορία δεν γράφεται μόνο από πάνω από την εξουσία ή από τους στρατηγούς ή από τους πολιτικούς, αλλά γράφεται και από τους απλούς ανθρώπους που συμμετέχουν. Γι' αυτό είμαστε ευτυχείς που μαθητεύσαμε δίπλα στη Ρίκη Βαν Μπούσκοτεν και αντιληφθήκαμε τη σημασία της προφορικής ιστορίας, κάτι το οποίο θέλουμε να περάσει και στα παιδιά, να κατανοήσουν τη σημασία της προφορικής ιστορίας, ότι αποτελεί πηγή για την ιστορία. Και ένα άλλο επίσης θέμα είναι ότι σε ένα μουσείο, πέρα από τα αντικείμενα, έκθεμα μπορεί να είναι και μία προφορική μαρτυρία. Αυτό εδώ το μουσείο έχει αυτήν την τακτική, και στους ορόφους του στη μόνιμη έκθεση παρουσιάζονται οι μαρτυρίες ανθρώπων και στην έκθεση μέσα τα παιδιά θα δουν και θα ακούσουν μαρτυρίες ανθρώπων που έζησαν αυτά τα γεγονότα. Το πρόγραμμά μας χωρίζεται σε 3 στάδια. Προετοιμασία στην τάξη, οπότε θα δοθεί κάποιο υλικό στους εκπαιδευτικούς ώστε να ετοιμαστούν μαζί με τα παιδιά. Θα γίνεται κάποια δουλειά εδώ από εμάς τους εμψυχωτές στο χώρο του μουσείου και όταν επιστρέφουν πάλι υπάρχει υλικό για ανατροφοδότηση, όπως λέμε, ώστε τα παιδιά να έχουν μία εικόνα των όσων συνέβησαν, αλλά και περισσότερο να νιώσουν κάποια πράγματα. Μέσα στην έκθεση υπάρχουν ακόμα και κάποια μηνύματα σχετικά με αξίες. Δηλαδή, σε μια συνέντευξη, όταν μια κρατούμενη την ώρα της απελευθέρωσης έδωσε νερό στον εχθρό, που μετά από λίγο ο Σοβιετικός θα τον σκοτώσει, θα βάλουμε το δίλημμα, εσείς παιδιά τι θα κάνετε στη θέση της? Θα δίνετε νερό στον ηθικό. Είναι ηθικά διλήμματα
που μπορούν να δημιουργήσουν μεγάλη συζήτηση, πολύ δε περισσότερο για το γυμνάσιο και για το λύκειο. Ας μου επιτραπεί λίγο απλώς να διαβάσω, αν υπάρχει χρόνος, τα όσα καταθέτει η δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ως εκπαιδευτικοί και μέλη της ομάδας προφορικής ιστορίας του Βόλου, ΟΠΙΒΟ, έχουμε την τιμή να παρουσιάσουμε μια συνεκτική διδακτική πρόταση που γεννήθηκε στην καρδιά της τοπικής μας ιστορίας. Ένα νέο υλικό για εκπαιδευτικούς της δευτεροβάθμιας που μετατρέπει τη μνήμη σε ενεργό παιδαγωγικό εργαλείο και την ιστορική γνώση σε ζωντανή εμπειρία μάθησης. Το υλικό επιμελήθηκαν εκπαιδευτικοί μέλη της ΟΠΙΒΟ και περιλαμβάνει σχέδια μαθήματος για τάξεις γυμνασίου και λυκείου. Η πρωτοβουλία αναδεικνύει τη σημασία της προφορικής ιστορίας ως γέφυρας ανάμεσα στο παρελθόν και τη σύγχρονη εκπαιδευτική πράξη. Οι μαρτυρίες των μαγνησιωτών ομήρων που επέζησαν των εξοντωτικών κακουχιών στα στρατόπεδα του Τρίτου Ράιχ γίνονται αφετηρία για την κατανόηση της αξίας της μνήμης και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Κοινός άξονας του υλικού είναι η σύνδεση του ψεύδους και της προπαγάνδας με την αλήθεια της μαρτυρίας. Τα σχέδια μαθήματος αναδεικνύουν δύο εξίσου κρίσιμες διαστάσεις της εμπειρίας των ομήρων, οι οποίες ολοκληρώνουν το μάθημα της μνήμης. Η εκπαιδευτική μας πρόταση δεν περιορίζεται στη διδασκαλία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ανοίγει ένα πεδίο συζήτησης για τη λειτουργία της εξουσίας, της γλώσσας και της μνήμης, αλλά και για τα φαινόμενα αποσιώπησης και παραπληροφόρησης που συνεχίζουν να επηρεάζουν τις κοινωνίες. Η ενασχόληση με τις μαρτυρίες των ομήρων δεν αποσκοπεί στη συναισθηματική ταύτιση, αλλά στη συνειδητοποίηση των μηχανισμών που μετατρέπουν τον άνθρωπο σε αριθμό, το ψέμα σε αφήγηση, τη λύθη σε εργαλείο. Το υλικό θα διατεθεί στους εκπαιδευτικούς της δευτεροβάθμιας. Και όπως σας είπε στην αρχή και η ομότιμη καθηγήτρια του Πανεπιστημίου, η κυρία Ρίκη Βαν Βούσχοτεν, η συμμετοχή των εκπαιδευτικών είναι μεγάλη. Ήδη έχουν δηλώσει 80 εκπαιδευτικοί να παρακολουθήσουν την ημερίδα το Σάββατο στις 11 Νοεμβρίου. 8, συγγνώμη. Σας ευχαριστώ. Να προσθέσω κάτι. Έχουν φύγει όλοι. Ναι, λοιπόν, για τους συντελεστές της έκθεσης θα το βρείτε σε αυτό το φυλάδιο, αλλά ήθελα να τονίσω ιδιαίτερα ότι η έκθεση δεν θα μπορούσε να γίνει πραγματικότητα χωρίς τη βοήθεια της Μάλεν Μούλιο, υπήκορης καθηγήτριας μουσεολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, των φοιτητριών της και των συνεργατριών της που δούλεψαν για την δημιουργία της έκθεσης, την Δέσποινα Τσάφου για την μουσεογραφική μελέτη και την ακριβή Αναγνωστάκη για το γραφιστικό σχεδιασμό. Έχουμε εικόνα πόσοι μαγνησιώτες πήγαν στα στρατόπεδα και πόσοι γύρισαν. Έχουμε βρει στοιχεία για 235 άτομα που είναι στην κατελοθήκη που έχουμε δημιουργήσει. Αυτοί πήγαν στα στρατόπεδα. Ναι. Γύρισαν όλοι. Όχι. Έχουμε και ένα κατάλογο νεκρών, αλλά σίγουρα οι νεκροί ήταν πολύ περισσότεροι. Πολλοί χάθηκαν μέσα στους βομβαρδισμούς ή από τις τιμωρίες των Ναζί κτλ. Έχουμε βρει στοιχεία για 25 άτομα. 25 νεκρούς. Υπάρχει μια ειδική νεκρή, αυτοί που δεν γύρισαν. Άρα το 235 μπορεί να είναι και 435. Δηλαδή θέλω να πω, ο αριθμός δεν μπορεί να... που έφυγε ο πραγματικός αριθμός. Αυτοί που γύρισαν, γιατί δεν γύρισαν όλοι στην Ελλάδα. Μπορεί να πήγαν κάποιοι πήγαν μετανάστευσαν στο Καναδά κτλ. Και είναι αυτοί που γύρισαν και έμειναν εν ζωή μέχρι το 1961 που κάνανε αιτήσεις για αποζημίωση. Και βρήκαμε τα στοιχεία τους. Άρα μπορεί να είναι πολύ περισσότερο. Καλά, σίγουρα. Άρα αυτά κυρίως αντλήθηκαν από το Μητρό του 61. Ναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω... Αλλά έχουμε και βρει στοιχεία εκτός από αυτό στο μεγάλο ψηφιακό αρχείο στο Bad Arson που υπάρχουν στοιχεία για όλα τα στρατόπεδα τα ναζιστικά και είναι
ψηφιακό και βρήκαμε αρκετές περιπτώσεις και εκεί. Και κυρίως οι άνθρωποι, οι μαγνησιώτες, ξεκινούσαν την πορεία τους με φυλάκιση στην Κίτρινη Αποθήκη και από εκεί οδηγούνταν προς τα στρατόπεδα. Έχουμε εικόνα αν αυτοί οι 235 είχαν περάσει από την Κίτρινη Αποθήκη. Ναι, αλλά να πούμε ότι υπήρχαν και νωρίτερα κύματα συλλήψεων. Αυτό με την Κίτρινη Αποθήκη ήταν το 1944, όταν ενεργοποιήθηκε και ο ΕΣΑΤ εδώ στο Βόλο. Αλλά υπήρχαν συλλήψεις ακόμα και από το αλβανικό μέτωπο φαντάρων και αξιωματικών και υπήρχαν συλλήψεις το 1941-1942 στους Κοράδες που υπήρχε ένα δίκτυο ναυτικών που βοηθούσαν την φυγάδευση των συμμάχων προς την Μέση Ανατολή και αυτούς τους στείλανε πρώτα στην Ιταλία, σε άλλα στρατόπεδα φασιστικά. Και όταν συνθηκολόγησε η Ιταλία το 1943 το Σεπτέμβριο, τους στείλανε και αυτούς στη Γερμανία. Γιατί στιγματίζονταν ως αριστεροί οι όμηροι που επέστρεφαν από τα στρατόπεδα καταναγκαστικής εργασίας? Γιατί φορούσαν κόκκινο τρίγωνο. Είναι το σύστημα... Αυτό τους το είχαν δώσει οι Γερμανοί όμως. Ναι, οι Γερμανοί, αλλά θεωρήθηκε ότι ήταν στην αντίσταση όλοι. Βέβαια, αρκετοί πήραν μέρος στην Ιαμική αντίσταση, κάποιοι ήταν και αντάρτες, αλλά υπήρχαν και πολλά άτομα που δεν είχαν ανάμειξη γιατί πιάστηκαν σε μπλόκα που έστειναν οι Γερμανοί εδώ στην πόλη. Αυτό, και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον και άμα το συγκρίνεις με το ευρωπαϊκό παράδειγμα, αυτοί που γύρισαν στη Σοβιετική Ένωση έγιναν το αντίθετο. Χαρακτηρίστηκαν ως συνεργάτες των Ναζί και στείλανε αρκετούς και στα γκούλα στη συνέχεια. Δηλαδή, γενικότερα όσοι επέστρεφαν από όλα αυτά τα μαρτύρια, στις χώρες τους αντιμετωπίζονταν ως... Ναι, με κάποιες εξαιρέσεις, ας πούμε, οι Άγγλοι εχμάλωτοι του πολέμου που ήταν στρατιωτικοί, τιμήθηκαν. Επίσης στην Γαλλία τα πρώτα χρόνια μετά την απελευθέρωση, όσοι ήταν αριστεροί, αντιστασιακοί, αυτοί τιμήθηκαν αυτά. Αλλά υπήρχαν και άλλοι που ήταν μόνο στο πρόγραμμα καταναγκαστικής εργασίας και αυτούς τους ξεχάσαμε πάλι. Ανάλογα με τη χώρα υπήρχαν μια διαφορετική, αλλά στις περισσότερες χώρες δεν είχαν καλή υποδοχή. Και πρέπει να είναι ακόμα 7 εκατομμύρια οι νεκροί από όλη αυτή την ιστορία που περιγράφουμε, έτσι. Ναι. 1,7 εκατομμύρια, χωρίς να είναι ακριβής ο αριθμός. Και να μην μπορεί να είναι προφανώς. Ούτε μπορεί να υπολογίσουμε πόσα ήταν τα εκατομμύρια των ομήρων που εργάστηκαν σε αυτά τα χιλιάδες στρατόπεδα. Ναι, έχουμε περίπου. Στο περίπου 13 εκατομμύρια. 13 εκατομμύρια. Και άλλα 7 εκατομμύρια στις κατεχόμενες χώρες. Τα 13 είναι μόνο στο τρίτο ρεύμα. Αυτοί ήταν όμηροι από χώρες που ήταν υπό γερμανική κατοχή, έτσι. Και κυρίως από την Ανατολική Ευρώπη, από την Σοβιετική Ένωση και την Πολωνία. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας.